ανταλλαγή δώρων. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Λαρισαίων να έρθει για να προσφέρει έναν... Look at me, please. Thanks. Μπραβάτε και μιλάτε τώρα, πήγαινε να ευχαριστώ. Ευχαριστώ που μας τον πήρες τώρα, μαζί με την Τζίπρα. Εδώ, σε κομμικά. Εδώ λίγο φορές, εδώ λίγο. Εδώ. Fine. Και από εδώ λίγο. Προσφέρω σήμερα σε αυτόν τον υπέροχο τόπο το Αγίο, το οποίο είναι ακριβώς αντίγραφο του Αγίου που η Εστιάδα στο ναό της Σύρας μεταφέρει τη φλόγα μέσα στο αρχαίο στάδιο προκειμένου ο πρώτος λαμπαδρόμος να ανάψει για να ξεκινήσει αυτό το ταξίδι για το μικρό Παρίσι. Το αφήνω σε κληρονομιά. Να είστε καλά. Λίγο εδώ, εδώ, Εδώ σε εμάς, ευχαριστούμε. λίγο εδώ, ευχαριστούμε. Εδώ. Και εδώ. Λίγο εδώ. Όπου και να πήγες. Εδώ πέρα, εδώ. Λίγο πιο κοινωνικό φλό. Κοιτάξτε λίγο εδώ. Επειδή η Φέδρα είναι η επόμενη λαμπαδιδρόμο μας, έχει φύγει προφανώς, δεν πειράζει. Ακολουθεί ένα...